Γεια σας, Masterman εδώ πέρα και σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω την συλλογή μου, το box set με την animated σειρά του Mr. Bean με την φωνή του Rowan Atkinson. Αυτή είναι, περιέχει μέσα 6 DVD, το καθένα σε διαφορετικό χρώμα. Ναι. Και αυτό το box set το είχα πάρει από μια παλιά ελληνική εφημερίδα πριν περίπου 5 χρόνια και σύμφερε η αγορά. Το κάθε DVD περιέχει μέσα 2 επεισόδια και συνολικά έχει 6 volume. Και είναι φανταστική. Γενικά η σειρά είναι φανταστική. Ωραίο το design μπροστά από τη Universal. Και τώρα θα βγάζω ένα DVD και θα σας τα δείχνω. Λοιπόν, πρώτο DVD. Αυτό είναι. Το δεύτερο DVD, που μέσα τα 2 επεισόδια που περιέχει είναι πάρα πολύ αστεία. Ο Mr. Bean είναι γενικά καταπληκτικός. Ωραίο επεισόδιο αυτό. Και μέσα τώρα είναι άδειο. Και να πω πιο πολλά πράγματα για το Mr. Bean The Animated Series Box Set. Λοιπόν, γενικά η σειρά από ό,τι θυμάμαι έχει πάνω από μια σεζόν και σε αυτό το box set δεν περιέχονται όλα τα επεισόδια της πρώτης σεζόν. Αλλά όσο περιέχονται είναι πολύ αστεία και γενικά ο Mr. Bean είναι πολύ αστείος και ακόμα και animated είναι πολύ αστείος. Και όλα αυτά τα επεισόδια είναι στα αγγλικά, όχι ελληνικά, όχι ελληνική μεταγλώτηση. Και αν σας αρέσει αυτό το box set που έχει μέσα 6 DVD, μπορείτε να το βρείτε στο ίντερνετ και να το αγοράσετε. Εγώ συνολικά για αυτά τα 6 DVD πλήρωσα περίπου, κάθε εφημερίδα έκανε 4 ευρώ, οπότε πλήρωσα πάνω από 10 ευρώ. Wow. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάνετε like και subscribe στο κανάλι. Αντίο σας.